Ξεκίνησα μπαίνοντας σε ένα γρήγορο solo game, πιστεύοντας ότι απλά θα φάω ξύλο. Που εν μέρει ισχύει, γιατί φάγαμε πάρα πολύ ξύλο σε αυτό το βίντεο. Αλλά τουλάχιστον δώσαμε άλλο τόσο. Σας είπα, σκοπός μου είναι να αρχίσω να βαράω πάλι 10 κιλά. Γι' αυτό θα μπορούσα να πεις ότι έμεινα έκπληκτος όταν είδαμε πόση άνεση απλά έτρεχα το game. Ενώ έχω πέσει αρκετά στο building, πόσο μάλλον στα edits, στο aim είμαι ξεκάθαρα καλύτερος από ό,τι παλιότερα. Κάτι που θα φανεί αρκετές φορές στη συνέχεια και σίγουρα με έκανε να αναθεωρήσω το playstyle μου. Φυσικά, άμα δεν παίξεις ένα solo game που θα σου πεταχτεί μούλος από τα δέντρα με AR, λογικά άνοιξες λάθος παιχνίδι. Κάθε φορά συμβαίνει, μας το υπενθύμισε για μια ακόμα φορά, δεν άλλαξε ούτε για πλάκα. Dude, what the fuck are you doing? Όπως και να